ιδιωτικοποίησης του λιμανιού της Λευκίνης είναι ένα κομμάτι από το puzzle της στρατηγικής Ευρωπαϊκής Ένωσης για την απελευθέρωση των μεταφορών που έχουν υπηρετήσει μέχρι κυρίως και η σημερινή κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας αλλά και προηγούμενα η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Η ιδιωτικοποίηση του λιμανιού θα έχει ως αποτέλεσμα χειροτέρευση των υπηρεσιών απέναντι σε όλους τους πολίτες, ακόμα και με κλείσιμο γραμμών, σημαίνει χειρότερα εργασιακά δικαιώματα, σημαίνει κέρδη για αυτό που θα πάρει το λιμάνι. Με αυτή τη διαδικασία και με αυτή τη σειρά γίνονται τα πράγματα. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είναι ενάντια σε ένα τέτοιο σχεδιασμό, ενάντια στην ιδιωτικοποίηση. Εμείς πιστεύουμε ότι τα λιμάνια, οι σιδηρόδρομοι, τα αεροδρόμια πρέπει να είναι στην ευθύνη του κράτους, να εξασφαλίζονται ασφαλείς, ποιοτικές και υψηλού επίπεδου μεταφορές και φθηνές για όλο το λαό και νομίζουμε αυτή είναι η προοπτική την οποία πρέπει να παλέψει και ο λαός εδώ της Κέρκυρας μαζί με το ΚΚΕ και στις εκλογές μπροστά που έχουμε στις ευρωεκλογές να δείξει να καταδικάσει τέτοιους σχεδιασμούς με την ψήφο του ρίχνοντας κόκκινο στην κάλπη, δυναμώνοντας όσο το δυνατόν περισσότερο το ΚΚΕ, γιατί η επόμενη μέρα των εκλογών χρειάζεται να βρει το λαό με δυνατό ΚΚΕ, να είναι ο ίδιος ο λαός δυνατός για να αντιμετωπιστούν και τέτοια σχέδια.